πια για μία ζωή. Στο λέω γιατί σ' ό,τι πιο όμορφο έχω δει. Για σένα εκεί μια ζωή. Θέλω να σε εσύ καλά κι ας μη σε νοιάζει. Δεν με πειράζει, θα σε έχω βαθιά για μια ζωή. Στο λέω γιατί θέλω να σε εσύ καλά. Πιο όμορφο έχω δει, σ' ό,τι πιο όμορφο έχω δει. Χαλκίδα Music Arena, καλύτερη μουσική είναι εδώ και μόνο εδώ, αποκλειστικά στη Χαλκίδα Music Arena. Για τα δικά σας filmματα γράφετε Χαλκίδα, αφήνετε ένα κενό και αποστολή στο email μας όπου είναι halkidamusicarena@hotmail.com. Ναι. Ναι, ωραία. Ακούσαμε δύο πολύ ωραία κομματάκια από το Στάνα και την Ντάμα. Την Ντάμα τη γνωστή. Ξέρουμε όλοι την Ντάμα. Λοιπόν, Τζάμι. Πολύ καλή τραγουδίστρια, πολύ μπροστά. Κάτι σπουδάζει εσύ, δεν θυμάμαι. Νομική νομίζω. Ναι, πολύ μπροστά. Λοιπόν, να πω κάτι. Θα πηγαίνει στα δικαστήρια και θα τραγουδάει. Πώς. Λοιπόν, ρεκόρ μόνο με μπικίνι. Πάμε.
Το πω. Ναι. Αν δεν πεις αυτό και μετά. Λοιπόν, 12 σημάδια που δείχνουν πως ο έρωτας σε χτύπησε. Λοιπόν, 1. Το φαγητό δεν είναι προτεραιότητα. Δηλαδή, δεν έχεις όρεξη για να φας, το ένα τ' άλλο. 12. Και πόσο είναι εδώ? 12 είναι, 12 είναι, ναι. 12. Λοιπόν, 2. Χωρί Πιάνεις τον ψυχάκι, εαυτό λέω, σου να ένα, χαμογελάει. Πας ξέρω στον καθρέφτη και λες χαμόγελο μέχρι. 3. Είσαι πιο 3, αφηρημένος. 2. Α, το φαγητό. Λοιπόν, 1 το φαγητό, 2 χαμογελάς. Ναι. 3. 3. Είσαι πιο αφηρημένος από ό,τι συνήθως. Σου μιλάνε οι άλλοι και τους γράφεις, ξέρω εγώ, είσαι κοιτάς το ταβάνι, ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. 4. Σου λείπει η κοπέλα σου, το αγόρι σου τέλος πάντων, όταν δεν συναντιέστε. Καλά, αυτό κλασικό. Πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Ανυπομονείς, δηλαδή να έρθει η ώρα να το συναντήσεις. Τότε είσαι ερωτευμένος. Ναι. Λοιπόν, 5. Αλλάζει εύκολα και απότομη η διάθεσή σου. Κυκλοθυμικός. Κυκλοθυμικός. Αυτό, ναι. Δηλαδή, αν δεν ή την δεις στο γραφείο ή οπουδήποτε αλλού, σου χαλάει διάθεση. Ναι, ρε δηλαδή, φίλε, ξενερώνεις τι είναι αυτό, ρε. Ναι. 6. Αρχίζεις να σκέφτεσαι. 6, ρε. Αρχίζεις να σκέφτεσαι το μέλλον και τι περιλαμβάνει. Δηλαδή, σου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό ακόμα και πώς θα είναι να κάνετε παιδιά, ας πούμε. Βγάζεις φωτογραφίες. 7. Όλοι σου λένε ότι λάμπεις. Δηλαδή έχεις ένα. Λαμπό! Όταν σε βλέπω, λαμπό. Ναι. Αυτό, ναι. 8. Φροντίζεις περισσότερο από ό,τι συνήθως στην εμφάνισή σου. Βάζεις λεδάκι, το ένα τ' άλλο. Ξέρεις. 9. Ξαφνικά έγινες φαν της τεχνολογίας. Τσεκάρεις, ξέρεις, κάθε τόσο στο κινητό, το email, το Twitter, το Facebook και οπουδήποτε αλλού θα μπορούσε να σου αφήσει μήνυμα. Και τα music. Μπήκε μέσα στο τσατάκι. Τον ή την κοιτάζεις επίμονα. Τα μάτια λένε Φίλε, ναι. πολλά για όσα νιώθουμε. Πολύ μπροστά τα μάτια. Μου είχε πει κάτι καλό ο Μίτσος, ρε. Ναι. 11. Δεν σταματάς να τον αγγίζεις. Δηλαδή δεν τον κοιτάζεις απλώς, ξέρω εγώ, τον άλλον. Να τον αγγίζεις συνέχεια στα μάτια, τον άλλο. Λοιπόν, στα μάτια τον αγγίζεις το πρόσωπο. Και 12. Σκέφτεσαι αυτόν και μόνο αυτόν. Δηλαδή, σύμφωνα με την Brown. Αυτόν ή αυτήν. Ναι, ή αυτή, ναι. Σύμφωνα με την Brown, όταν είσαι ερωτευμένος, δεν χωράει άλλο στο μυαλό σου. Κάτι που δεν συμβαίνει όταν προσεγγίζεις κάποιον μόνο για το σεξ. Και δεν παίζει το ματάκι σου, ακόμα και αν δίπλα σου περνάνε μοντέλα. Αυτά. Πάμε για τον bikini τώρα. Bikini, λοιπόν. Πολλοί είναι αυτοί που ήθελαν να κατακτήσουν ένα ρεκόρ στο βιβλίο Guinness. Ο καθένας προσπαθεί με ένα ιδιαίτερο ταλέντο του, ναι, μία πρωτοτυπία και με τη μοναδικότητά του να κερδίσει μία θέση στο θρυλικό αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, κάποιες γυναίκες λοιπόν το κατάφεραν μόνο με ένα μπικίνι. Στο Σύνδεϊ της Αυστραλίας μαζεύτηκαν λοιπόν στην παραλία Bondi. Άμα το λέω σωστά. Τι είναι, για να δω. Στην παραλία Bondi. Στην παραλία Bondi. Bondi λέγεται παραλία. Bondi Building. Bondi. Για πάμε. Λοιπόν, 1010 άτομα. Μοντέλα. Φορώντας μόνο τα μπικίνι τους και φωτογραφήθηκα σε ομαδικές πόζες. Τρέλα, ναι, μας. Η φωτογράφηση αυτή έγινε το Σεπτέμβριο του 2007 για γνωστό γυναικείο περιοδικό. Τους χάρισε σήμερα, ναι, μία πολυπόθητη θέση στο βιβλίο Ρεκόρ Guinness ως τη μεγαλύτερη φωτογράφηση με μπικίνι. Το νέο ρεκόρ όμως ανήκει από το 2011 σε 3.090 γυναίκες που μαζεύτηκαν στο Χουλουντάο της Κίνας και φωτογραφήθηκαν με τα μαγιό τους. Λοιπόν, ναι. Εδώ φτάνουμε λοιπόν και στο τέλος της εκπομπής, αυτής της μεγάλης επιστροφής. Πάμε να ακούσουμε τώρα πόσα κομματάκια? Ναι. 2 τελευταία κομματάκια. Πάμε να ακούσουμε Μιχάλη Χατζηγιάννη θα γυρίσεις. Και να κλείσουμε με Πάνο Κιάμο, νίκησες πάλι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μπαίνετε στο site να με ενημερώνεστε, εδώ να τα άλλο. Στείλτε μας μηνυματάκια στο Χαλκίδα Music Arena @hotmail.com. Περιμένουμε τα μηνύματά σας. Στο email μας. Τι είπα? Ναι, δεν ξέρω. Εντάξει, ναι, εντάξει. Λοιπόν, σας περιμένουμε. Αντίο. Γεια σας. Γεια σας. Θα είμαστε ξανά εδώ πέρα πάλι σε. Πολύ λίγο. Σε σύντομα. Σύντομα. Γεια σας. Αντιά.